Είναι το πρώτο βίντεο που φτιάχνουμε που είναι όσο γίνεται φιλικό προς τον αρχάριο γεωγράφο. Στο έχω πει πολλές φορές ότι η υποζωγράφηση βοηθάει πάρα πολύ να μάθετε το σχέδιο, γιατί αναγκαστικά το γράφουμε πάρα πολλές φορές το σχέδιο και μετά είναι δύσκολο να το χάσουμε, πια το έχουμε μάθει. Σκένα ψημένη εδώ που ετοιμάζω στην παλέτα μου. Και βλέπουμε εδώ ότι αυτό που σας είπα, ότι από το πολύ αραιωμένο πάμε στο πιο πηχτό. Αυτό τώρα εγώ έκανα 3 διαδαθμίσεις. Εδώ βλέπετε ότι βάζω και λίγο αυγό μέσα. Σας έχω ξαναπεί και σε προηγούμενα μαθήματα ότι γράφει πιο καλά το πινέλο. Σας τα έχω και εδώ στη κάμερα, οπότε θα φαίνεται τι δουλεύω κάθε φορά. Αλλά πάμε έτσι από το πολύ αραιωμένο στο πιο πηχτό. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όσες διαδαθμίσεις θέλετε. Εγώ πέρασα αυτό εδώ το πρώτο που είναι τέρμα αραιωμένο σαν βάση, που πολλές φορές σας έχω πει ότι περνάω σκέτη όχρα. Αυτό εδώ το έκανα με σκένα. Εδώ φτιάχνω λίγη όχρα για να περάσει όλη την εικόνα μου. Αυτό το στάδιο, επειδή έχουμε κάνει underpainting ήδη, μπορείτε να μην το κάνετε, αλλά εγώ το κάνω γιατί με βολεύει. Από κάτω σκιτσαριστά βλέπετε ότι επιμένω έτσι σκιτσαριστά με πολύ λεπτές πινελιές, με λίγη δύναμη στο πινέλο και λίγο χρώμα στο πινέλο πάνω, ώστε να σβήνει το χρώμα, γιατί παρόλο που είναι αραιωμένο το χρώμα, αν δεν το σκουπίσετε καλά και πάτε, δηλαδή το βουτήξετε στην παλέτα σας και πάτε κατευθείαν πάνω στην εικόνα, θα γίνει σαν θα κάνει μια λίμνη χρώματος που δεν θα απλώνεται ωραία και θα φαίνεται άσχημα. Κάνω πολύ λεπτές γραμμούλες σε κάθε σημείο. Ώστε να δίνει την ψευδαίσθηση ότι είναι σαν αληθινό σκουφάκι, ας πούμε, όσο μπορούμε να το κάνουμε έτσι, με αυτόν τον τρόπο που ζωγραφίζουμε τις εικόνες, γιατί δεν κάνουμε ρεαλισμό. Με πάρα πολύ αραιωμένο το πρώτο σάρκωμα που φτιάξαμε, με τα χρώματα όχρα, κινάβρη και λευκό, θα ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε το σάρκωμά μας. Εδώ που με βλέπετε να διστάζω ήταν γιατί σκεφτόμουν πια από τις 2 ιδέες που είχα στο μυαλό μου για τα μάγουλα και τα ζυγωματικά που σας είπα πριν να φτιάξω. Τελικά πήγαμε αυτή που θα δούμε εδώ σε αυτό το βίντεο. Βλέπετε πόσο φαίνεται, όταν στεγνώνει, πόσο ωραία φαίνεται. Δηλαδή βγάζει μια ζεστή απόχρωση σε αυτά τα σημεία που το περάσαμε, χωρίς να φαίνεται ότι ξεχωρίζουν οι πινελιές που βάλαμε. Γι' αυτό σας λέω ότι να προτιμάτε τα αραιωμένα χρώματα και τα πολλά περάσματα. Προσέξτε εδώ στο μαυράδι, στα μάτια, να είναι το ίδιο, μην είναι το ένα πολύ μεγάλο και το άλλο μικροσκοπικό. Και τονίζουμε και το πάνω γράψιμο στο βλέφαρο και ειδικά στη μέση του βλεφάρου, εκεί είναι που πιέζουμε λίγο παραπάνω το πινέλο για να ξεχωρίσει η γραμμή, να βγει ελαφρώς λίγο πιο παχιά, ας το πούμε, ενώ στις άκρες είναι πάρα πολύ λεπτό. Όπως είδαμε και στο πρόσωπο,
Το πρώτο φόρεσμα ήταν αυτό που μας πήρε την περισσότερη ώρα, το ίδιο και στα γένια και σε όλα τα πράγματα. Το πρώτο φόρεσμα είναι το πιο σημαντικό. Είναι, να σας το πω σε όρους οικοδομής, μιας και είμαι πρώην οικοδόμος. Αν ξεκινήσεις να βάζεις πλακάκια στραβά, θα πάνε όλες οι γραμμές στραβά. Η ίδια λογική είναι και εδώ. Αυτά τα στάδια που απομονώσαμε είναι απλώς ένα μικρό δείγμα. Σκοπός μου είναι να σου δείξω ότι η βυζαντινή γεωγραφία δεν χρειάζεται περίπλοκα μπερδέματα ούτε εντυπωσιασμούς. Μια εικόνα προσευχής θέλει σοβαρότητα και απλότητα. Με έναν τέτοιο καθαρό αναλυτικό οδηγό, όσο το δυνατόν γίνεται φιλικό προς τον τέρμα αρχάριο, μπορείς να φτάσεις με ασφάλεια σε ένα αξιοπρεπές και παραδοσιακό αποτέλεσμα. Επειδή όμως η θεωρία από την πράξη έχει διαφορά και ένα βίντεο λίγων λεπτών δεν αρκεί, ολόκληρο το μάθημα διάρκειας 2 ωρών είναι διαθέσιμο στο συνδρομητικό μέρος του Patreon. Εκεί η ροή του μαθήματος είναι πολύ πιο αργή, αναλυτική και βλέπεις πεντακάθαρα κάθε πινελιά και κάθε μίξη χρώματος με πλήρη επεξήγηση. Στο link που θα βρεις στην περιγραφή και στα σχόλια σε πάει κατευθείαν στο Patreon, που με την εγγραφή σου δεν έχεις πρόσβαση μόνο σε αυτό το μάθημα, αλλά σε ό,τι μάθημα έχω ανεβάσει μέχρι τώρα και θα ανεβεί και στο μέλλον. Μέσα σε αυτό το post θα βρεις το αρχικό σχέδιο για να το εκτυπώσεις και να το περάσεις στην εικόνα σου, καθώς και φωτογραφίες από το τελικό αποτέλεσμα για να μελετήσεις πιο προσεκτικά κάθε πινελιά και λεπτομέρεια. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Ευχαριστώ όλα τα μέλη του Patreon για τη στήριξή τους. Καλή επιτυχία και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.